Τα νέα όπως συμβαίνουν όταν συμβαίνουν. 9.84. Κυρίες, κύριοι, καλό σας μεσημέρι. Έφυγε φνηδίου στα ξημερώματα ο νομικός, συγγραφέας, φίλος, συνεργάτη στον 984, Κρήτη TV, εφημερίδας Νέα Κρήτη, neakriti.gr, Πέτρος Μιλιαράκης, σε ηλικία 74 ετών, με καταγωγή από τον Πεύκο της Βιάνου. Ο Πέτρος Μιλιαράκης βρισκόταν στο Ηράκλειο, συντετριμένη η οικογένεια, οι φίλοι και οι συνεργάτες του, συλληπιτήρια μηνύματα από τον πολιτικό κόσμο προς την οικογένειά του, όπως επίσης και την τοπική αυτοδιοίκηση της Κρήτης. Στα 3,2 δισευρώ ενέρχεται μέχρι το τέλος του 2022 το συνολικό κόστος των μέτρων στήριξης των καταναλωτών που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, όπως δήλωσε ο Υπουργός Οικονομικών Χρήστος Σταϊκούρας σήμερα το πρωί κατά τη διάρκεια εξειδίκευσης αυτών. Από αυτά, τα 1,2 ευρώ θα επιβαρύνουν τον κρατικό προϋπολογισμό και τα υπόλοιπα θα προέλθουν από πόρους του Ταμείου Ενεργειακής Μετάβασης σε συνδυασμό με το ειδικό τέλος 90% που θα επιβληθεί στα συγκυριακά κέρδη των ενεργειακών εταιριών. Πρόκειται για δέσμη 4 παρεμβάσεων που θα απορροφήσει το 70% έως 80% της αύξησης στην τιμή της κιλοβατόρας για τα νοικοκυριά, τις επιχειρήσεις και τους αγρότες. Το πακέτο μέτρων, όπως είπε ο Υπουργός, έχει ορίζοντα τους επόμενους 12 μήνες. Περιλαμβάνει την επιστροφή του 60% των πρόσθετων επιβαρύνσεων στους λογαριασμούς ρεύματος από το Δεκέμβριο έως και το Μάιο μέχρι τα 600 ευρώ. Το Μάιο και τον Ιούνιο θα καλύπτεται κατά 50% η όποια αύξηση στην κατανάλωση και πέρα των 300 κιλοβατορών που επιδοτούνται έως σήμερα. Η νέα έκπτωση θα αφορά και τις μη κυρίες κατοικίες για το σύνολο της μηνιαίας κατανάλωσής τους. Τον Ιούλιο μπαίνει σε εφαρμογή η διπλή παρέμβαση τόσο στη χονδρική όσο και στη λιανική αγορά ενέργειας με έμεσο πλαφόν στην αγορά λιανικής και σταθεροποίηση της λιανικής τιμής για τους μήνες, για τους επόμενους 6 με 12 μήνες. Αναστέλλεται έτσι για όσο διαρκεί η ενεργειακή κρίση η ρήτρα αναπροσαρμογής και κόβονται τα συγκυριακά υπερέσοδα των εταιριών ενέργειας, όπως είπε ο κύριος Σταϊκούρας. Με επιφυλακτικότητα και επισημάνσεις υποδέχθηκαν τα κόμματα της αντιπολίτευσης στις ανακοινώσεις και τα κυβερνητικά σχέδια στο μέτωπο αυτό. Τα μέτρα που ανακοίνωσε η κυβέρνηση κινούνται προς τη σωστή κατεύθυνση, δηλώνει ο πρόεδρος του Οικονομικού Επιμελητηρίου Ελλάδας Κωνσταντίνος Κόλλιας, προσθέτοντας: σε κάθε περίπτωση, η τρέχουσα περίοδος απαιτεί διαρκή εγρήγορση, μηδενικά περιθώρια εφησυχασμού και συνεχή παρακολούθηση των δεδομένων όπως διαμορφώνονται για την ελληνική οικονομία, τα νοικοκυριά και τις επιχειρήσεις. Είναι κάτι παραπάνω από αυτονόητη, προσθέτει, η στροφή της χώρας μας σε εναλλακτικές πηγές ενέργειας και η ενίσχυση της ενεργειακής της αυτονομίας. Ταυτόχρονα, η κυβέρνηση οφείλει να συνεχίσει να πιέζει τους Ευρωπαίους εταίρους μας, ώστε να δοθεί άμεσα και μια κοινή ευρωπαϊκή λύση στο μείζον αυτό πρόβλημα. Παρά τα μέτρα, μόνη άμυνα κατά της ρήτρας αναπροσαρμογής είναι η συλλογική αγωγή, σημειώνει το ΙΝΚΑ που τη Δευτέρα 9 Μαΐου καταθέτει στο Πρωτοδικείο της Αθήνας τη δεύτερη κατά σειρά αγωγή. Με τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας Νίκο Αναστασιάδη που βρίσκεται στην Αθήνα και θα απευθύνει απόψε χαιρετισμό στο 14ο συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας, το οποίο ανοίγει τις πύλες του, συναντήθηκε σήμερα το πρωί ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στο Μέγαρο Μαξίμου. Αναπροσαρμόζουν τα δρομολόγια τους λόγω καυσίμων τα κτέλ. Οι γραμμές που δεν παρουσιάζουν αυξημένη επιβατική κίνηση επανεξετάζονται από το αστικό κτέλ, όπως ο πρόεδρος του Καλλιέργος Βουλγαράκης λέει στον 984, καθώς το κόστος κίνησης των λεωφορείων τρώει τα όποια έσοδα. Μειωμένη επιβατική κίνηση στο 41% και ακριβά καύσιμα επιβαρύνουν τα ιδιωτικά κτέλ της χώρας, προσθέτει. Αίτημα της Πανελληνίας Ομοσπονδίας Αστικών Συγκοινωνιών προς τα αρμόδια Υπουργεία είναι η ενίσχυσή τους. Σε διαφορετική περίπτωση, η αύξηση του εισιτηρίου από το φθινόπωρο θεωρείται μονόδρομος. Η μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης στα καύσιμα, λύση για την ακρίβεια, σημειώνει στον 984 ο πρόεδρος του υπεραστικού κτέλ Μανώλης Χαχλιούτης, καθώς η μείωση της επιβατικής κίνησης. Ελαίο πανδημία στην τελευταία διετία, παράλληλα με την έκρηξη της ακρίβειας στην ενέργεια, πλήττει σοβαρά το εισόδημα των επαγγελματιών και με δεδομένη την απόφασή τους να μην αυξήσουν το εισιτήριο. Μόνη λύση προς το παρόν, σύμφωνα με τον ίδιο, η αναπροσαρμογή των δρομολογίων σε περιοχές όπου η επιβατική κίνηση έχει μειωθεί, όπως επίσης και η μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης στα καύσιμα.
Η ανάγκη να αναπτυχθεί ένα λεπτομερές και άρτια καταρτισμένο σχέδιο πάνω στο θρησκευτικό τουρισμό στη χώρα μας, στην θεματολογία του συνεδρίου που διεξάγεται σήμερα στα Χανιά με την συνδιοργάνωση Economist Περιφέρειας Κρήτης και την υποστήριξη του Ελληνικού Οργανισμού Τουρισμού. Τη στρατηγική του για τον ελληνικό τουρισμό με ορίζοντα το 2030, καθώς και τα εστιασμένα σχέδια δράσης της Κρήτης, παρουσίασε στους φορείς της Κρήτης το διήμερο 4-5 Μαΐου ΣΕΤΕ. Ο πρόεδρος του Γιάννης Ρέτσος είπε ότι οι δύο κύριοι άξονες της Εθνικής Στρατηγικής για τον Τουρισμό μέχρι το 2030 είναι η διεύρυνση της τουριστικής περιόδου στη χώρα και η χωρική επέκταση του τουριστικού προϊόντος. Ο Υπουργός Βασίλης Κικίλιας κάλεσε όλους τους εμπλεκόμενους να γίνουν συμμέτοχοι και κοινωνοί της προσπάθειας αυτής. Ο Περιφερειάρχης Κρήτης αναφέρθηκε στην ανάγκη των περιφερειών να δημιουργήσουν ένα νέο μοντέλο ανάπτυξης εστιασμένου στις αρχές της αειφορίας. Συγκρατημένα αισιόδοξο για την φετινή τουριστική κίνηση, δηλώνει ο πρόεδρος των ξενοδόχων του Ρεθύμνου και Γενικός Γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ξενοδόχων Μανώλης Τσακαλάκης, καθώς οι παράγοντες της πανδημίας, του πολέμου στο Βορρά και της ακρίβειας βρισκόνται σε εξέλιξη. Συγκρατημένα αισιόδοξο και για το οικονομικό αποτύπωμα της τρέχουσας χρονιάς, καθώς όπως λέει όσοι φέτος θα επισκεφτούν τη χώρα μας, έχουν κλείσει πακέτα με τιμές του 2019 και άρα η διαφορά επιβαρύνει τους επιχειρηματίες με ό,τι αυτό συνεπάγεται ως προς το κόστος λειτουργίας των μονάδων. Αναφορικά τώρα με τη στρατηγική ανάπτυξη του τουριστικού προϊόντος στη χώρα, τόσο χρονικά όσο και χωρικά, εκτιμώ ότι θα χρειαστεί ανάπαντες ενώσεων δυνάμεις τουλάχιστον μία δεκαετία για την επίτευξη αυτού του στόχου. Δεν έχει τελειώσει η πανδημία. Έχουμε μπει σε μια διαφορετική φάση της που δεν είναι τόσο επίγουσα, δηλώνει ο πρόεδρος του ΕΟΔΗ, Θεοκλής Ζαούτης, με ιδιαίτερη αναφορά στην οξία υπατήτηδα και τις ενδονοσοκομιακές λοιμώξεις που απασχολούν την επιστημονική κοινότητα. Η χώρα απέφυγε 39.000 νεκρούς χάρη στα εμβόλια για τον κορονοϊό, είπε ο καθηγητής Σωτήρης Τσιόρδας κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου στο 21ο Συνέδριο των Λοιμοξιολόγων. Στα 15 εκατομμύρια οι νεκροί από τον κορονοϊό παγκόσμια, είτε από τον ιό είτε εξαιτίας των καταλυτικών συνεπειών που επέφερε στα επιβαρημένα συστήματα υγείας στη διετία της πανδημίας, στον απολογισμό του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας και αυξημένος ο αριθμός των κρουσμάτων στη Νότια Αφρική κατά 50% και πλέον μέσα σε 24 ώρες. Το Εθνικό Ινστιτούτο Λοιμόξεων Νοσημάτων συγκεκριμένα κατέγραψε 9.757 μολύνσεις στη χώρα, αυξημένο αριθμό κατά 50% σε σύγκριση με τα 6.170 που είχαν καταμετρηθεί προχθές. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο την ίδια ώρα ενέκρινε την διατήρηση του Ευρωπαϊκού Ψηφιακού Πιστοποιητικού COVID για ένα ακόμα έτος έως τον Ιούνιο του 2023. Παράλληλα με την παράταση της ισχύως του πιστοποιητικού έως τις 30 Ιουνίου, οι αλλαγές επιτρέπουν στα κράτη-μέλη να χορηγούν πιστοποιητικά διαγνωστικού ελέγχου με βάση νέους τύπους εξετάσεων αντιγόνων. Τρία τροχαία από το πρωί στους δρόμους της Κρήτης, ευτυχώς μόνο με τραυματισμούς. Το πρώτο στη Σούδα Χανίων, όταν ο οδηγός δικέγκλου έχασε τον έλεγχο του αυτοκινήτου του και έπεσε σε χαντάκι 6 μέτρων. Το δεύτερο στο δρόμο από Καστέλη προς Χερσόνησο, όταν το αυτοκίνητο που οδηγούσε 23χρονη βγήκε εκτός πορείας με αποτέλεσμα τον ελαφρύ τραυματισμό της οδηγού. Το τρίτο σημειώθηκε στο Μελιδοχώρι, όταν το αυτοκίνητο που οδηγούσε 58χρονος εξετράπη τις πορείες του με αποτέλεσμα ο ίδιος να τραυματιστεί. Αναστατούσε σε πτήση από Ηνωμένο Βασίλειο προς Ηράκλειο, φέρεται να προκάλεσε νεαρός 24 ετών που τα είχε πιει, καθώς κατά τη διάρκεια της πτήσης άρχισε να γίνεται επιθετικός με το πλήρωμα αλλά και τους συνεπιβάτες του. Ο πιλότος ενημέρωσε τον πύργο ελέγχου του αεροδρομίου Νίκος Καζαντζάκης και οι αστυνομικοί τον συνέλαβαν αμέσως μόλις αποβιβάστηκε. Δικογραφία σε βάρος 27 ατόμων, εκ των οποίων 18 είναι ανήλικοι, σχημάτισε υποδιεύθυνση ασφαλείας Αθηνών. Όλοι κατηγορούνται για συστηματικές κλοπές στην περιοχή της Ακρόπολης αλλά και στα νότια προάστια. Ήδη είναι φυλακισμένοι 4 από τους κατηγορούμενους. Σύμφωνα με την ελληνική αστυνομία, η δράση της συμμορίας από τα μέσα του 2021 ήταν συνεχής, με τα μέλη της που ήταν κυρίως ανήλικοι Έλληνες και αλλοδαποί να διαπράττουν ληστείες στην περιοχή της Ακρόπολης σε βάρος πεζών κατά προτίμηση ανηλίκων, καθώς και κλοπές από πολίτες, τουρίστες, αυτοκίνητα, καταστήματα και οικίες σε Καλλιθέα, Νέα Σμύρνη και Παλιό Φαλιρό.
Τσιγάρα και καπνικά προϊόντα αξίας 37.000 ευρώ έκλεψαν από 6 καταστήματα μέλη ομάδας που δρούσε στη Θεσσαλονίκη και την Ημαθία χρησιμοποιώντας κλεμμένο αυτοκίνητο. Ως μέλος της ταυτοποιήθηκε ένας άνδρας 30 ετών σε βάρος του οποίου σχηματίστηκε δικογραφία. Τραγωδία το βράδυ της Πέμπτης στις πηγές του Δήμου Νέστου στην Καβάλα, καθώς άνδρας φέρατε να σκότωσε τη σύζυγό του και στη συνέχεια αποπειράθηκε να βάλει τέλος στη ζωή του. Διπλή εθελοντική αιμοδοσία αύριο Σάββατο, 7 του μήνα, στο κέντρο της πόλης του Ηρακλείου, στο αίθριο της Λότζια και στην πλατεία Ελευθερίας, 9.30 το πρωί με 2 το μεσημέρι από τον Αιματοκρίτη. Υπογράφηκε η σύμβαση για την ανάπλαση της κεντρικής οδού του Τσούτσουρα. Το χρονοδιάγραμμα υλοποίησης του έργου είναι οι 12 μήνες από την υπογραφή της σύμβασης και ο προϋπολογισμός του στα 203.000 ευρώ. Ελλείμματα που καταλήγουν παράνομα σε αγωγό μβρίων της ΔΕΙΑΗ πλημμύρισαν το ρέμα του Κατσαμπά, κάνοντας αβόρητη την κατάσταση για τους κατοίκους της περιοχής. Αύριο το πρωί, Σάββατο 7 Μαΐου, οι κατασκευαστικές εργασίες για την δημιουργία του δεύτερου προσωρινού οδικού κόμβου στην περιοχή Αγίου Ιωάννη του Χωστού θα ξεκινήσουν, όπως ανακοινώθηκε από τη Διεύθυνση Τεχνικών Έργων. Ενισχύεται με νέα άτομα η Διεύθυνση Μεταφορών της Περιφερειακής Ενότητας Ηρακλείου. Είχε προηγηθεί από τις 4 Μαΐου επιστολή του Συλλόγου Αντιπροσώπων και Εμπόρων Περιφερειακής Ενότητας Ηρακλείου, εκπαιδευτών υποψηφίων οδηγών και διεκπεραιωτριών γραφείων υποθέσεων αυτοκινήτων, μέσω της οποίας ζήτουσαν την ενίσχυση τμήματων της Διεύθυνσης Μεταφορών για την καλύτερη και γρηγορότερη εξυπηρέτησή τους. Προειδοποιούσαν παράλληλα πως αν δεν γίνονταν άμεσα και στοχευμένα λύσεις, ότι επιφυλάσσονταν για κάθε νόμιμο δικαίωμά τους. Την ανάγκη αναβάθμισης και ενίσχυσης των πρωτοβάθμιων δομών υγείας στο νομό Ηρακλείου φέρνει με επίκαιρη ερώτηση στη Βουλή ο βουλευτής Ηρακλείου του ΣΥΡΙΖΑ Νίκος Ιγουμενίδης. Σημειώνει ότι στο νομό Ηρακλείου η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας αποψήλωσε σκόπιμα κατά τη διάρκεια της πανδημίας στις δομές της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας από το απαραίτητο προσωπικό. Ενώ το νέο σχετικό νομοσχέδιο του Υπουργείου Υγείας για την πρωτοβάθμια απαξιώνει τις δημόσιες δομές σε όφελος του ιδιωτικού τομέα υγείας. Υπόμνημα του Συλλόγου Συλλόγων Η Ελπίδα προς τους υφυπουργούς Χρήστο Τριαντόπουλο και Γιάννη Τσακίρη με βελτιωτικές προτάσεις ως προς την απόφαση της πρόσκλησης υποβολής αιτήσεων χρηματοδότησης επιχειρηματικών σχεδίων στη δράση επιχορήγηση υφιστάμενων επιχειρήσεων που έχουν πληγεί από την πανδημία σε περιοχές που υπέστησαν μεγάλες φυσικές καταστροφές, το προγράμματος Ανταγωνιστικότητα, Επιχειρηματικότητα και Καινοτομία. Η απλούστευση των προϋποθέσεων και η επέκταση του προγράμματος εκτός του Αρκαλοχωρίου σε όλες τις πληγήσεις περιοχές και τους δήμους στις προτάσεις του Συλλόγου. Μέχρι 31 Μαΐου 2022 παρατείνεται η δυνατότητα υποβολής αιτήσεων για την υπηρεσία του προσωπικού βοηθού για άτομα με αναπηρία με σκοπό τη διευκόλυνση όλων των ενδιαφερόμενων. Νέα επιχείρηση για την απομάκρυνση αμάχων από τη Μαριούπολη αναμένεται να γίνει σήμερα Παρασκευή, 72η ημέρα του πολέμου, σύμφωνα με τον ΟΗΕ. Από την άλλη μεριά, η Ρωσία έχει βάλει διορία ως τη Δευτέρα προκειμένου να καταλάβει την χαλιβουργία Αζοφστάλ. Ο Ουκρανός πρόεδρος κατηγορεί τη Ρωσία για την καταστροφή εκατοντάδων δομών υγείας, αφήνοντας τους γιατρούς χωρίς φάρμακα για να προσφέρουν περίθαλψη σε καρκινοπαθείς ή να κάνουν επεμβάσεις. Η υποστήριξη της Δύσης στο Κίεβο εμποδίζει τη Ρωσία να ολοκληρώσει γρήγορα την ειδική στρατιωτική επιχείρηση, δηλώνει ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου, διαβεβαιώνοντας πως όλοι οι στόχοι που έθεσε η Μόσχα θα επιτευχθούν. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή τροποποίησε την πρότασή της για την επιβολή εμπάργου στο ρωσικό πετρέλαιο για να προσφέρει περίοδο παράτασης για την Ουγγαρία, τη Σλοβακία και την Τσεχία, όπως δήλωσαν στο Reuters ευρωπαϊκές πηγές. 984. Νέα και σπορτς στην ώρα τους. Αντιστροφή μέτρηση για τον αγώνα της Κυριακής του Όφη με τον Αστέρα Τρίπολης. Την Κυριακή το πρωί θα διεξαχθεί ο 10ος ποδηλατικός γύρος παιδιάδας με κίνηση στις 11 το πρωί από τους Αποστόλους. Όπως αναφέρουν οι πολιτιστικοί σύλλογοι της περιοχής, πρόκειται για μια εκδήλωση που σχετίζεται με την ιστορία, την παράδοση και το περιβάλλον. Χορηγός επικοινωνίας ο Όμιλος Κρήτη TV. 984. Ο καιρός. Άστατος ο καιρός σήμερα, άνεμοι από βορειοδυτικές διευθύνσεις στα 4 με 5 μποφόρ και θερμοκρασία μέχρι τους 25 βαθμούς Κελσίου.
Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η αναλυτική σας ενημέρωση από τον 984 στο στούντιο Αγγέλα Δουλγεράκη και Νίκος Φακιανάκης. Καλό μεσημέρι.